Βάλτε μυαλό! Βάλτε μυαλό! Βάλτε μυαλό! Βάλτε μυαλό! Απευθύνομαι στους γέους και στις γριές όλης της χώρας. Απευθύνομαι στους γέους και στις γριές όλης της χώρας. Το βίντεο! Απευθύνομαι στους γέους και στις γριές όλης της χώρας. Το βίντεο! Απευθύνομαι στους γέους και στις γριές όλης της χώρας. Το βίντεο! Θέλετε να μας καταστρέψετε? Θέλετε να μας περάσετε μια ακόμα θηλιά στο λαιμό? Θέλετε να μας κάνετε να περπατάμε ξυπόλυτοι, ακένδυτοι, να μην έχουμε βρακή να φορέσουμε? Βάλτε μυαλό! Βάλτε μυαλό! Πώς μπορείς να το πω? Την πρώτη φορά είχα κάνει έκκληση φαρμακοποιούς. Θα σε καπακώσουμε. Θα αλλάξετε μυαλά! Τι θέλετε να κάνω? Να μαζέψουμε το αλβανικό ασκέρι και να αρχίσουμε να κάνουμε επιχειρήσεις στα σπίτια? Απαγωγών! Απαγωγών! Και δεν κάνω καθόλου πλάκα. Έχετε καταστρέψει όλη τη νέα γενιά! Τους έχετε κάνει όλους με κρίζες και κυβίνες να πίνουν έντερα καφέδες στα καφενεία, στις καφετέριες. Βάλτε μυαλό! Βάλτε μυαλό!